Γεια σας. Νομίζω ότι θα πρέπει να κάνει πρακτική, να δουλέψει. Αν δεν έχει ξεκινήσει ήδη πριν το πανεπιστήμιο, κατά τη διάρκεια των σπουδών του, να κάνει κάποια πρακτική, να δουλέψει κάπου part-time, να καταλάβει λίγο τι σημαίνει αγορά εργασίας, θα πρέπει να το κάνει αμέσως μετά και αν έχει αποφασίσει να κάνει κάποιο μεταπτυχιακό, καλή είναι μια εργασιακή εμπειρία πρώτα. Ακόμη και άμυστη πλέον, γιατί είναι και λίγο δύσκολο να βρεις δουλειά με μισθό αυτή τη στιγμή. Μόνο εάν το Ελληνικό Πανεπιστήμιο σταματήσει να θεωρεί ότι θα πρέπει να λειτουργεί μόνο για έρευνα ή εκπαίδευση ή παροχή κάποιων πραγμάτων ή και βόλεμα ίσως μερικά πανεπιστήμια για κάποιους διδάσκοντες, μόνο τότε θα μπορέσει να ανταποκριθεί στις ανάγκες καταρχήν των σπουδαστών. Ο λόγος ο οποίος υπάρχουν τα πανεπιστήμια είναι για να παρέχουν γνώση και εκπαίδευση. Η εκπαίδευση η οποία παρέχεται, ο τελικός αποδέκτης είναι ο φοιτητής. Άρα λοιπόν, μόνο εάν σκεφτούμε πώς ο φοιτητής θα μπορέσει να χρησιμοποιήσει καλύτερα την προσφερόμενη εκπαίδευση, μόνο τότε θα μπορεί να ανταποκριθεί. Τώρα, όσον αφορά για μερικούς οι οποίοι λένε ότι δεν θα πρέπει να υπάρχει σχέση του πανεπιστημίου με την αγορά, εγώ είμαι κάθετα εναντίον. Πιστεύω ότι θα πρέπει να υπάρχει σχέση σε όλα τα επίπεδα και αυτό μπορεί να γίνει τόσο ακαδημαϊκά όσο και μέσα από πρακτική άσκηση, από εργασία, από μια μεγαλύτερη ανάπτυξη αυτών των σχέσεων λοιπόν με την αγορά. Εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει οι προπτυχιακές σπουδές να είναι 3 χρόνια. Απ' την άλλη πλευρά όμως, εάν θέλουμε το πανεπιστήμιο να πετύχει, θα πρέπει το πανεπιστήμιο να είναι αυτόνομο. Άρα λοιπόν θα πρέπει να αποφασίζει μόνο του ποιος είναι ο χρόνος ο οποίος απαιτείται για να προσφέρει τις γνώσεις αυτές τις οποίες πρέπει. Σίγουρα μεταξύ των 3 χρόνων και των 5 χρόνων πιστεύω ότι μπορεί να υπάρχουν λύσεις της μορφής 3 χρόνια προπτυχιακά, 1 ή 2 χρόνια μάστερς. Είναι κρίμα να πιστεύουμε ότι μόνο εμείς στην Ελλάδα προσφέρουμε υψηλή ποιότητας γνώσης και δίνουμε 4-5 χρόνια bachelor. Η παιδεία ποτέ δεν ήταν δωρεάν στην Ελλάδα. Πρέπει να ξέρουμε ότι η παιδεία χρηματοδοτείται από τον φορολογούμενο, άρα λοιπόν όλοι μας πληρώνουμε την παιδεία, ποτέ δεν υπήρξε δωρεάν και μάλιστα ειδικά με τη λογική η οποία υπάρχει και η οποία είναι ότι κάνω φροντιστήριο πριν πάω στο πανεπιστήμιο και ακόμη κάνω και φροντιστήριο για να περάσω τα μαθήματα του πανεπιστημίου, επειδή από ό,τι φαίνεται κάποιοι διδάσκοντες δεν μπορούν να προσφέρουν αυτά τα οποία πρέπει να προσφέρουν, που είναι η δουλειά τους να προσφέρουν, σίγουρα δεν είναι δωρεάν. Άρα λοιπόν αυτός ο μύθος νομίζω ότι θα πρέπει να σταματήσει κάποια στιγμή. Σαφέστατα και θα πρέπει να τα σεβαστεί, με μια διαφορά όμως, επειδή και εμείς διαφωνούμε σε πάρα πολλά πράγματα, ειδικά τα ζητήματα οικονομικής πολιτικής, φορολογίας, υπέρμετρης φορολογίας, νομίζω ότι υπάρχει περιθώριο να τα σεβαστεί, αλλά να ξεκινήσει και μια κουβέντα με την Τρόικα, με τους δανειστές μας, για το πώς μπορούν να βελτιωθούν, ειδικά τα ζητήματα τα οποία αφορούν την ζωή μας, την καθημερινότητα, την υπέρμετρη φορολογία και την ανάπτυξη. Γιατί η ανάπτυξη δεν γίνεται με μεγάλους φόρους, ανάπτυξη γίνεται με απελευθέρωση, με μεγαλύτερη ελευθερία, με χαμηλότερους φόρους, άρα λοιπόν αυτό το κομμάτι είναι δεδομένο ότι θα πρέπει να αλλάξει. Εγώ θα λέγω ότι είναι δικαίωμά τους. Από εκεί πέρα, το εάν θα υπάρχουν παρατάξεις ή όχι, είναι στο χέρι των φοιτητών να αποφασίσουν εάν οι παρατάξεις οι οποίοι υποστηρίζουν ή συμμετέχουν θα είναι κομματικές ή όχι. Το να πούμε ότι βγαίνει ένας νόμος ο οποίος απαγορεύει τις παρατάξεις είναι χαζό.
Το πανεπιστήμιο, είπαμε και προηγουμένως, πρέπει να είναι αυτόνομο, αυτοδιοίκητο και σε τελική ανάλυση οι συμμετέχοντες σε όλη αυτή τη διαδικασία ας αποφασίζουν μόνοι τους τι είναι καλύτερο γι' αυτό. Οι φοιτητές έχουν και κρίση και νομίζω ότι ξέρουν καλύτερα εάν θα πρέπει να υποστηρίζουν παρατάξεις, εάν θα πρέπει να δημιουργούν ήδη παρατάξεις ή να συμμετέχουν και με ποιον τρόπο. Να πω την αλήθεια, δεν ξέρω τι έρχεται μετά. Μπορεί να έρχεται η γενιά του τζιν. Πάντως ή της μπύρας. Για να μην πάμε στην γενιά του νερού, νομίζω ότι θα πρέπει να δούμε λίγο σοβαρότερα το ζήτημα της ανάπτυξης και της σχέσης των αποφύτων των πανεπιστημίων και των ίδιων των φοιτητών ίσως, σε σχέση με την παραγωγή. Να δούμε ίσως και αυτά τα οποία το πανεπιστήμιο τους προσφέρει ως εφόδια. Σαφέστατα ναι. Εμείς είμαστε υπέρ του διαχωρισμού κράτους εκκλησίας, όχι μόνο στο οικονομικό επίπεδο, όσο κυρίως στο πολιτικό. Δηλαδή δεν δεχόμαστε να λειτουργούμε τον 21ο αιώνα με ένα σύνταγμα το οποίο θέτει κυρίαρχες θρησκείες. Μπορεί να είμαστε υπέρ μιας θρησκείας ή κάποιες άλλες, μπορεί να είμαστε ορθόδοξοι ή όχι, αλλά νομίζω ότι καλύτερα για όλους μας και για την Εκκλησία και για το κράτος, κυρίως για τους πολίτες, είναι να υπάρξει ένας σαφής διαχωρισμός κράτους-εκκλησίας και η φορολόγηση ως οντότητα. Η Εκκλησία θα πρέπει να συμμετέχει όπως συμμετέχουν και άλλοι πολίτες. Είναι λογικό και νομίζω είναι στα πλαίσια της ισονομίας και της ισοπολιτείας. Σαφέστατα, είμαστε υπέρ της αποποινικοποίησης. Εμείς είμαστε υπέρ της αποποινικοποίησης όλων των ναρκωτικών. Όχι μόνο των μαλακών. Εμείς δεν θεωρούμε ότι θα πρέπει να ξεχωρίζουν τα σκληρά από τα μαλακά ναρκωτικά. Είμαστε υπέρ της αποποινικοποίησης γιατί ο καθένας αποφασίζει μόνος του τι είναι καλύτερο για τη ζωή του. Μέσα στα πλαίσια αυτά λοιπόν, σαφέστατα πρέπει να αποποινικοποιηθούν. Απ' την άλλη πλευρά πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι μέχρι τώρα η καταπολέμηση των ναρκωτικών με μέτρα τα οποία είναι ουσιαστικά ένας πόλεμος κηρυγμένος και ακήρυκτος, όχι μόνο δεν έχει φέρει αποτελέσματα, αλλά ουσιαστικά τόσο τους φορολογούμενους τους υποχρεώνει να ξοδεύουν ένα εξωφρενικό ποσό για όλη αυτή τη διαδικασία σε παγκόσμιο επίπεδο, όσο και ουσιαστικά αυτός ο πόλεμος οθεί τους παράνομους εμπόρους κλπ. Τους οθεί στη δημιουργία κάποιων καρτέλ και κάποιων παρακρατικών ή παράνομων τέλος πάντων παγκόσμιων οργανώσεων, οι οποίοι κάνουν τρελούς τζίρους και οι οποίοι είναι φυσιολογικό να χρηματοδοτούν και πολιτικούς και κυβερνήσεις και αστυνομίες, τα πάντα. Άρα λοιπόν ο πόλεμος αυτός μέχρι τώρα δεν έχει αποφέρει τίποτε. Δεν έχουμε δει ότι έχουμε μείωση της χρήσης των ναρκωτικών. Αντίθετα έχουμε δει ότι υπάρχει μείωση της χρήσης των ναρκωτικών σε χώρες όπου υπήρξαν ελευθεριακές πολιτικές. Δηλαδή είδαμε ότι υπήρχε μια σαφέστατη βελτίωση στην Ολλανδία. Η Πορτογαλία είχε επίσης μια σαφέστατη βελτίωση εδώ και μερικά χρόνια που ξεκίνησε μια αντιαπαγορευτική πολιτική. Νομίζω ήρθε ο καιρός όχι μόνο απλά να το συζητήσουμε, γιατί το συζητάνε διάφοροι πολιτικοί εδώ και χρόνια. Να μην ξεχάσουμε ότι ο Γιώργος Παπανδρέου, όσο ήταν αντιπολίτευση και όσο δεν ήταν αρχηγός του ΠΑΣΟΚ, ήταν υπέρ της αντιπαγορευτικής πολιτικής. Βέβαια στη συνέχεια όταν έγινε αρχηγός του ΠΑΣΟΚ και πρωθυπουργός, δεν προχώρησε τίποτα από αυτά. Και μάλιστα υπήρχε και ένας μεγάλος πόλεμος από την πλευρά των βουλευτών και κάποιων άλλων τέλος πάντων ομάδων, οι οποίοι ειδικά σε αυτό το θέμα περιμέναμε να είναι λίγο πιο υπεύθυνοι. Εμείς θεωρούμε ότι η υπεύθυνη στάση είναι και τον πολίτη και τον νέο να τον εμπιστευτούμε, αλλά από την άλλη πλευρά να ψάξουμε να δούμε ένα διαφορετικό τρόπο καταπολέμησης. Άλλωστε έχουμε το παράδειγμα του αλκοόλ. Το αλκοόλ σκοτώνει, σε αντίθεση με το χασίς που δεν σκοτώνει. Το αλκοόλ λοιπόν το απαγορεύσαμε. Όταν απαγορεύτηκε στην Αμερική είχαμε πολλά θύματα και είχαμε μια τεράστια αύξηση και εγκληματικότητα εξωφρενική. Άρα λοιπόν καλό είναι να ακολουθήσουμε πρακτικές οι οποίες έχουν πετύχει σε άλλες χώρες. Εγώ προσωπικά δεν θεωρώ ότι είναι αυτός ο σκοπός να κρατήσουμε τους νέους στην Ελλάδα. Αυτός ο σκοπός είναι
να δοθούν οι δυνατότητες σε όποιον θέλει να μείνει στην Ελλάδα, να δοθούν οι δυνατότητες να μπορέσει να αναπτυχθεί, να πετύχει, να βελτιώσει τη ζωή του και τη ζωή μας. Άρα λοιπόν, εάν θέλουμε να μείνουν οι νέοι στην Ελλάδα, θα πρέπει να τους βάλουμε λιγότερα εμπόδια. Αυτή τη στιγμή ξέρουμε όλοι πολύ καλά, όσοι έχουν ασχοληθεί, όσοι έχουν προσπαθήσει να κάνουν μια επιχείρηση, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι το μόνο το οποίο συναντούν είναι άρνηση. Είναι μια καχυποψία, είναι μια αντιμετώπιση από πλευράς της γραφειοκρατικής μηχανής σαν να κάνουν κάτι κακό ή σαν να είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι είναι κατά συνθήκη απατεώνες. Δεν είναι απατεώνες οι νέοι οι οποίοι θα αποφασίσουν να κάνουν πράξη τα όνειρά τους. Εάν τους αφήσουμε ελεύθερους και τους βάλουμε λιγότερα εμπόδια, θα τα πετύχουν και αυτό θα είναι σε όφελος όχι μόνο δικό τους αλλά και δικό μας. Νομίζω ότι η καλύτερη πολιτική είναι η πιο ελεύθερη πολιτική. Εγώ στις επόμενες εκλογές περιμένω να λειτουργήσει το μήνυμα το οποίο έχουμε ως δράση Φιλελεύθερη Συμμαχία, το οποίο είναι εμπιστεύσου τον εαυτό σου, καταρχήν. Άρα λοιπόν, φίλε μου, εμπιστεύσου τον εαυτό σου. Εσύ ξέρεις καλύτερα από έναν γραφειοκράτη κάποιας υπηρεσίας, ξέρεις καλύτερα ποιο είναι το συμφέρον σου από οποιονδήποτε πιστεύει ότι είναι ο πατερούλης ο οποίος ξέρει καλύτερα για σένα. Επίσης, το βασικό μήνυμα είναι όχι πελάτες, είμαστε πολίτες. Ναι, είμαστε πολίτες. Δεν χρειάζεται να αντιμετωπίζουμε τη σχέση μας με το κράτος ή τη σχέση μας με τους πολιτικούς ή τα κόμματα σαν να είμαστε πελάτες. Δεν είμαστε πελάτες. Είμαστε άνθρωποι οι οποίοι θα πρέπει να αποφασίσουμε τι είναι καλύτερο για μας, θα πρέπει να αποφασίσουμε ότι εμείς έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε το κράτος, να αλλάξουμε πρώτα την κυβέρνηση, να κάνουμε καλύτερη τη ζωή μας, να φέρουμε τη μεταρρύθμιση που για μένα θα πρέπει να είναι επαναστατική. Άρα λοιπόν είμαστε πολίτες, όχι πελάτες.